Θα πάμε μέχρι το κέντρο της πόλης, νομίζω, σχεδόν. Στα γραφεία της Νέας Αριστεράς. Εκεί δεν είναι, εκεί θα μας περιμένει και εκεί θα συναντήσουμε τον πρώτο μας καλεσμένο, τον κύριο Στέλιο Κούλογλου, ευρωβουλευτής φυσικά, ανεξάρτητος τώρα, μα θα είναι και ξανά υποψήφιος ευρωβουλευτής. Αλλά με τη Νέα Αριστερά. Με τη Νέα Αριστερά και βεβαίως επειδή once δημοσιογράφος, κύριε Κούλογλου, always δημοσιογράφος, νομίζω ότι από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε, έτσι δεν είναι. Πάντα. Κύριε Γαρδιωτάκη, καλά τα λέτε. Έχουμε ένα θέμα με τον ήχο, με την σύνδεσή μας, αλλά νομίζω ότι θα τα... Α, ωραία. Ναι. Τώρα σας ακούμε. Εγώ σας ακούω πολύ καλά. Τέλεια, και εμείς σας ακούμε, κύριε Κούλογλου. Λοιπόν, καταρχάς καλωσορίσατε. Κατά δεύτερον, πείτε μας, όντως θα είστε υποψήφιος στις ευρωεκλογές με τη Νέα Αριστερά, σωστά? Σωστά. Και είμαι εδώ στα γραφεία της Νέας Αριστεράς, στο πιο στρατηγικό σημείο της πόλης, δηλαδή Ελευθερία. Έτσι. Στρατηγική τοποθεσία. Πηγαίνοντας τώρα προς τις ευρωεκλογές, φαντάζομαι ότι η συζήτηση θα ανοίξει σε ένα μεγάλο κομμάτι, γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς που αντιμετωπίζουμε προβλήματα, είναι προβλήματα σε όλη την Ευρώπη και μέσα στις άκρες έχουμε τα ίδια προβλήματα όλοι. Ακρίβεια, δικαιοσύνη, υγεία κτλ. Πρωτογενής τομέα, σωστά? Πολύ σωστά τα λέτε, κύριε Καρδιωτάκη. Βέβαια, στην Ελλάδα ζούμε έτσι την πιο βαλκανική, κωμικοτραγική εκδοχή μιας γενικότερης κρίσης αξιών και πολιτικής στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεδομένου ότι όπως γνωρίζετε έχουμε φτωχοποιηθεί πάρα πολύ και είμαστε πρώτοι στην ακρίβεια και πρώτοι-τελευταίοι στο επίπεδο ζωής, στον πλούτο, σε μια σειρά από πράγματα. Υπολείπεται μόνο η Βουλγαρία είναι τελευταία και εμείς είμαστε προτελευταία δυστυχώς. Άρα αυτά τα φαινόμενα, ναι, αλλά υπάρχουν μια σειρά από φαινόμενα πράγματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα οποία είναι πάρα πολύ ενισχυτικά και αυτά πρέπει να αντιμετωπίσουμε και να συζητήσουμε εν ώψη των ευρωεκλογών. Πολύ καλά κάνετε και το θίγετε, γιατί συνήθως οι συζητήσεις στην Ελλάδα πάνε αμέσως στις, τι λέτε για την τελευταία δημοσκόπηση που γίνεται στην Αθήνα, ενώ τα προβλήματα είναι πολύ μεγαλύτερα και έχουν να κάνουν με επιλογές στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεδομένου ότι το 70% της καθημερινότητάς μας αποφασίζεται στις Βρυξέλλες. Βέβαια. Αυτό όμως, κύριε Κούλογλου, δεν έχει γίνει για τα καλά αντιληπτό στον απλό πολίτη, έτσι έχουμε την αίσθηση. Έχετε δίκιο. Ναι, έχετε δίκιο, κύριε Σαββίδη. Δεν έχει γίνει καθόλου κατανοητό αυτό. Προσπαθώ τώρα σε διάφορες ομιλίες να τους πω ότι ακόμα και το κινητό τηλέφωνο ότι πια δεν πληρώνουμε roaming όταν πηγαίνουμε σε μια άλλη χώρα, όταν ταξιδεύουμε, που παλιά θυμάστε ότι πληρώναμε τα μαλλιά της κεφαλής μας. Βέβαια. Αν είμαστε στη Γαλλία και έπρεπε να τηλεφωνήσουμε στην Ελλάδα ή σε κάποιον άλλο στη Γαλλία ή να μας τηλεφωνήσουν από την Ελλάδα στη Γαλλία. Αυτό τώρα έγινε μια μεγάλη μάχη τα προηγούμενα χρόνια. Ήμουν στην Επιτροπή Προστασίας Καταναλωτών και το ξέρω από πρώτο χέρι, γιατί οι εταιρείες δεν θέλανε φυσικά να υιοθετηθεί, να καταργηθεί το roaming, γιατί βγάζανε πάρα πολλά λεφτά. Τα καταφέραμε και τώρα είτε είστε εδώ είτε στη Λιθουανία είναι το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Και αυτό είναι ένα μικρό παράδειγμα, όμως καθημερινά στις Βρυξέλλες είναι τεράστια τα παραδείγματα, νίκες των πολιτών, γιατί υπάρχουν εκεί ευρωβουλευτές που κάνουν τη φωνή μας, έτσι δεν είναι? Ναι, προσπαθούμε τουλάχιστον, αν βάλω και εγώ τον εαυτό μέσα και νομίζω ότι δικαιούμαι να τον βάλω, προσπαθούμε να καλυτερεύσουμε τη ζωή. Επίσης, φυσικά μέτρα που και ασθενέστερους πολίτες, παραδείγματος χάρη αυτή η μάχη που έχουμε δώσει για την καταχείριση ενός ενιαίου κατώτατου μισθού σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το κατώτατο δαπάνης διαβίωσης, ακόμα και, δηλαδή, και για ανθρώπους που δεν δουλεύουν να έχουν ένα μήνυμα εισόδημα έτσι ώστε να μπορούν να ζουν. Φυσικά το ύψος θα εξαρτηθεί από κάθε χώρα. Σας λέω ορισμένα
ορισμένα πράγματα, όπως πολλά μέτρα για την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί έχουμε την πολύ μεγάλη κλιματική κρίση. Γίνεται μια προσπάθεια δύσκολα και φοβάμαι ότι θα είναι δυσκολότερα μετά τις εκλογές του Ιουνίου, δεδομένου ότι έχουμε δυστυχώς άνοδο της ακροδεξιάς στην Ευρώπη και πιθανότητα και στην Ελλάδα. Και βεβαίως οι δυνάμεις της ακροδεξιάς δεν θέλουν ενιαία μέτρα ευρωπαϊκά, είναι ευρωσκεπτικιστές. Θέλουν περισσότερο να το, αν όχι να το διαλύσουμε το μαγαζί, να το μετατρέψουμε μόνο σε κάποια οικονομική ένωση για να κάνουν business τα αφεντικά τους. Αλλά όχι για να προωθούμε στρατηγικές για τη δημοκρατία και όλα αυτά που προσπαθούμε να, για την ειρήνη, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία προσπαθούμε να κάνουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έτσι. Κύριε Κούλογλου, τώρα εδώ στην Κρήτη το τελευταίο διάστημα, μάλλον τους τελευταίους πολλούς μήνες, είναι ψηλά στην επικαιρότητα και καίει τον κόσμο το κομμάτι της δημόσιας υγείας. Βέβαια. Και εσείς, από ό,τι ξέρουμε, αύριο θα πάτε και στο Παγνί, νομίζω είναι προγραμματισμένο να πάτε, και στην παιδοψυχιατρική. Ναι. Πείτε μας λίγο για το κομμάτι της υγείας. Θα συναντήσω και την διευθύντρια, η οποία έχει μείνει, από ό,τι καταλαβαίνω, έχει μείνει στρατηγός χωρίς στρατό. Έτσι. Φυλάτη θερμοπύλες. Κοιτάξτε, αυτό που συμβαίνει με την υγεία στην Κρήτη, όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά ειδικότερα στην Κρήτη, είναι απαράδεκτο. Διότι αν υπάρχει κάποια δυνατότητα, κάποιο παιδί που θα πάθει, ας πούμε, σκολικοειδίτη, να τον πάει κανείς από τη Λαμία στην Αθήνα και να το σώσει, εδώ αρχίζουν και μειώνονται αυτές οι πιθανότητες. Για κάποια γυναίκα έγκυο στον Άγιο Νικόλαο, εάν δεν είναι ο μοναδικός αναισθησιολόγος στον Άγιο Νικόλαο, τι θα γίνει. Και ο άνθρωπος θα πάρει μια μέρα, θα λείπει μια μέρα ή θα είναι άρρωστη μια μέρα. Αυτή η γυναίκα θα πεθάνει. Αυτό που γίνεται, επειδή υπάρχει η θάλασσα. Δεν υπάρχουν οι δρόμοι και γι' αυτό ακριβώς θα έπρεπε σε μια περιοχή όπως σε ένα ολόκληρο νησί όπως η Κρήτη να εξασφαλιστούν τα στοιχειώδη πράγματα περίθαλψης. Εδώ δεν υπάρχουν ούτε νοσοκομεία. Δηλαδή αυτό που έγινε τώρα που έκλεισε η παιδοψυχιατρική κλινική. Πέστε μου τώρα, εάν ένα παιδί, μια έφηβη, 13 χρονών, πει ότι εγώ θέλω να αυτοκτονήσω, ας πούμε, που συμβαίνει συχνά σε αυτές τις ηλικίες. Τι θα γίνει, θα το πάρουν το παιδί η αστυνομία και θα το βάλει στο πλοίο να το πάει στην Αθήνα για να το δουν παιδοψυχολόγοι. Όταν δεν υπάρχουν, ή θα πρέπει να πληρώσουν οι γονείς του ιδιωτικό, γιατί αυτό, εκεί πάμε. Βέβαια. Ξέρετε ότι στην πραγματικότητα όλα αυτά γίνονται για να ενισχυθεί η ιδιωτική υγεία σε βάρος της δημόσιας. Αλλά αυτό που γίνεται στην Κρήτη είναι έγκλημα λόγω της απόστασης και είναι διπλό έγκλημα όταν στην πραγματικότητα το νησί έχει σχεδόν μόνο καλλιέργεια τουριστική. Δηλαδή, εάν αρχίσει η διεθνώς κυκλοφορεί, όταν δεν είναι στην Ελλάδα και πάρεις κάτι ή στην Κρήτη πάρεις κάτι και δεν μπορείς να νοσηλευτείς, τι θα γίνει. Ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό όλο αυτό, η κυβέρνηση, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, η κυρία Αγαπηδάκη, που είναι και από εδώ. Έτσι. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, σε εισαγωγικά, εκτός εισαγωγικών, προς τις ευρωεκλογές, θα τα ξαναπούμε σχετικά, κύριε Κούλογλου. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας πάω και στην απογευματινή εκδήλωση, γιατί νομίζω ότι η παρουσία σας στην Κρήτη τώρα δεν έχει να κάνει πολύ με τις ευρωεκλογές. Κυρίως έχει να κάνει με τον ντοκιμαντέρ, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς, δεν έχει να κάνει καθόλου. Δηλαδή, δεν κάνω προεκλογική περιοδία. Παρουσιάζω στην Κρήτη, όπως συνήθως κάνω και έκανα εδώ και χρόνια με το ντοκιμαντέρ μου. Το παρουσιάζω στα Χανιά, σήμερα στο Ηράκλειο και αύριο στο Λασίθι. Δυστυχώς δεν πρόλαβα αυτή τη φορά το Ρέθυμνο, αλλά γιατί έχω και ακόμα το Ευρωκοινοβούλιο λειτουργεί. Αλλά θα το κάνω στην επόμενη φορά. Ναι, είναι ένα ντοκιμαντέρ που λέγεται 142 χρόνια και είναι ένα δικαστικό θρίλερ. Το 142 χρόνια έρχεται από τα χρόνια που επιδικάστηκαν σε κάποιον που θεωρήθηκε διακινητή, σωστά? Διακινητής μεταναστών.
ένας από τους τρεις πρωταγωνιστές μου είναι ένας αθώος Σομαλός πρόσφυγας, ο οποίος έφαγε 142 χρόνια φυλακή, γιατί ο πραγματικός διακινητής παράτησε τη βάρκα στο μέσο της διαδρομής στο Αιγαίο. Αυτός είχε την επιτυχία να βρεθεί πιο κοντά στο πιδάλιο. Του είπε: πάρ' το πιδάλιο, βλέπεις το φως, πήγαινε προς τα εκεί. Το πήγε προς τα εκεί, έσωσε 31 άτομα. Στο τέλος το ψέφια το λιμενικό. Ρωτήσανε ποιος οδηγούσε τη βάρκα. Τη βάρκα. Αυτός θεώρησε, είπε ότι εγώ βέβαια, γιατί θεώρησε ότι δώσουν και κανένα μετάλλιο. Και στο τέλος έφαγε και 142 χρόνια φυλακή, αθώος τελείως. Όπως ήταν και οι άλλοι δύο πρωταγωνιστές μου, οι οποίοι επίσης είχαν φάει από 50 χρόνια φυλακή, δεν είχαν καμία σχέση. Και δεν σας το λέω αυτό αυθαίρετα, ο ένας εκ των δύο, μάλιστα ήδη αποζημιώθηκε από το ελληνικό δημόσιο, διότι είχε καταδικαστεί και με τρία χρόνια. Χωρίς να υπάρχει ούτε ένα στοιχείο σε βάρος. Ούτε ένα στοιχείο σε βάρος. Ουσιαστικά είναι ένας νόμος αυτός που λέει για το πιδάλιο. Ποιος αγγίζει το πιδάλιο που τους έστειλε στη φυλακή. Σωστά. Υπάρχει ένας νόμος το 2014 που λέει ότι είσαι δεν είσαι διακινητής. Είτε κάνεις αυτή τη δουλειά ή δεν την κάνεις. Είτε έβγαλες χρήματα από τη δουλειά. Από τη στιγμή που έχεις αγγίξει το πιδάλιο, θεωρείται διακινητής. Και τρως τα χρόνια που αναλογούν, καθίνουν και μετράνε διάφορα και ανάλογα με το πόσοι είναι μέσα, αν πεθάνει κανένας και τα λοιπά, τρως και τα ανάλογα χρόνια. Δυστυχώς πρέπει οτιδήποτε να πεθάνει. Μπαίνει τα κέρια ακόμα και καλών δικαστών που καταλαβαίνουν, γιατί υπάρχουν μια σειρά από καλοί δικαστές, που καταλαβαίνουν ότι υπάρχει πρόβλημα, αλλά δεν μπορούν να ξεφύγουν από τα όρια που τους διανόμως. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Κούλογλου, για δικαστές μιλάμε και πριν σας αποχαιρετήσουμε, δεν ξέρω με τα εξώδικα πώς πάτε τελευταία. Σας έχουν βάλει στο στόχαστρο. τα εξώδικα, ναι, μου στέλνει συνέχεια μηνύσεις εισαγωγές ο κύριος Δημητριάδης. Ναι. Να πούμε ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Πρωθυπουργού, έτσι. Για το... Ναι, και ο ανεξίως του Πρωθυπουργού, ναι. Ο οποίος παρετήθηκε λόγω του σκανδάλου των υποκλοπών. Ναι. Και επειδή, ας πούμε, στο TVXS υπήρχαν μια σειρά από ρεπορτάζ. Για το σκάνδαλο των υποκλοπών που τον αναφέρανε, κάνει μια εκφοβιστικές και καταχρηστικές μιλήσεις ζητώντας 50.000 για κάθε άρθρο, 11 άρθρα 550.000, πάνω από μισό εκατομμύριο. Τώρα ακούτε να δείτε, από αυτά τα 11 άρθρα, ναι. Ορισμένα είναι πρωτότυπα άρθρα, ρεπορτά. Ορισμένα άλλα λέγανε τι λέει το Βήμα για την υπόθεση, τι λένε τα νέα για την υπόθεση. Αναδημοσίευση δηλαδή. Ναι. Όπως κάνουμε συχνά στην. Δηλαδή ότι είναι πολιτικό θέμα, διότι τα νέα γράφουν αυτό το Βήμα. Σωστά. Συνήθως πρακτική. Ο κύριος Δημητριάδης δεν τολμάει να κάνει αγωγή ή να στείλει εξώδικα στον Μαρινάκη. Τον Βαγγέλη Μαρινάκη, δηλαδή τον ιδιοκτήτη των Βήματος και των Νέων. Και κάνει αγωγές σε μένα, αλλά δεν έχει ο άνθρωπος, δεν έχει καταλάβει ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν ψηφίσει ένα νόμο εναντίον των SLAPS, δηλαδή των καταχρηστικών εκφοβιστικών αγωγών, και θα τιμωρηθεί για αυτή την πρακτική του, γιατί αυτά που κάνει είναι ο ορισμός των καταχρηστικών εκφοβιστικών αγωγών, διότι δεν υπάρχει κανένα. Στην ουσία, ούτε τον βρίζουμε, ούτε λέμε ψέματα, ούτε τίποτα άλλο. Ναι, αυτή είναι δυστυχώς η κατάσταση στην Ελλάδα. Δηλαδή, δεν ξέρω αν υπάρχει μια παροιμία που λέει ότι μας πάγανε και το βόδι. Δεν ξέρω αν τη λέτε και στην Κρήτη. Ναι. Εκεί που χρωστάγαν, μας πάγανε και το βόδι. Μας πάγανε και το βόδι. Λοιπόν, αυτό γίνεται. Δηλαδή, ο κύριος Δημητριάδης που παραιτήθηκε από το σκάνδαλο, που δεκάδες έρευνες δημοσιεύματα το φέρνουν να έχει σχέση με το σκάνδαλο των υποκλοπών, να έχει στενές σχέσεις με τους επιχειρηματίες. Ορισμένα μέσα ενημέρωσης τον κατονομάζουν ακριβώς ότι αυτός ήταν ο αρχικός γιος. Μας κάνει αγωγή γιατί με τρόπο προσπαθούν να κάνουμε τη δουλειά μας ως δημοσιογράφοι, κάνουμε έρευνα. Είναι απίστευτο, αλλά αληθινό.
Άστα. Θέση 107, πού είμαστε, ε? Στη θέση 107 είμαστε. Ωραία. Και είμαστε στη θέση 107 και αν η κυβέρνηση συνεχίσει να ανέχεται τον κύριο Δημητριάδη και όλα αυτά που κάνει, θα πάμε και πιο κάτω, θα πάμε και πιο κάτω ακόμα. Βέβαια. Έχει περιθώριο να πάμε και πιο κάτω, δυστυχώς. 107 μέχρι τα 180, όπως είναι τα κράτη που καταμετρούνται από τους ρεπόρτερ σύνορα στην παγκόσμια κατάταξη για την ελευθερία του τύπου, ναι. Υπάρχει δυστυχώς περιθώριο να πάμε και πιο κάτω, γιατί δεν έχει λυθεί κανένα από αυτά τα βασικά προβλήματα και αντίθετα η κατάσταση επιδεινώνεται με αυτές τις καταχρηστικές αγωγές. Και μόλις σήμερα άκουσα ότι ενδεχομένως κάποιον προχωρά η υπόθεση για την τηλεφωνία του Καραϊβάζη, η οποία είχε κάποιο μεγάλο χρονικό διάστημα σταματήσει. Κύριε Κούλογλου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την παρουσία σας. Θα τα ξαναπούμε βεβαίως. Νομίζω θα έχουμε τη χαρά να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Και πια για τις ευρωεκλογές. Για τις ευρωεκλογές. Την Ευρώπη, το Ευρωκοινοβούλιο, το μέλλον μας, δηλαδή το σπίτι μας. Στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.